για τα όνειρά μας, για τα πιο φθηνό γυαλό, άσπρα καράβια τα όνειρά μας. Ακόμη δρόμο και για δρόμο μυριστικό. Ήθελα για μια ακόμα φορά να ευχαριστήσω από την καρδιά μου όλους τους γονείς που εμπιστεύονται σε όλη τη χρονιά, αλλά και ιδιαίτερα αυτή την περίοδο, τη δύσκολη καλοκαιρινή περίοδο, τα παιδιά τους στα χέρια των ανθρώπων, των ανθρώπων κυρίως του Δήμου και των φορέων που συμμετέχουν στην υπόθεση αυτή. Είναι γνωστό ότι η κατασκήνωση στην πόλη είναι ένα πρωτοποριακό πρόγραμμα που εφαρμόζεται εδώ και 5 χρόνια, την έναρξη της θητείας μας στο προηγούμενο διάστημα. Έχει αγκαλιαστεί από την κοινωνία της πόλης. 3.000 παιδιά έχουν εγγραφεί στο πρόγραμμα και παρακολουθούν σε 3 δόσεις αυτή τη δραστηριότητα. Μια δραστηριότητα η οποία έχει έναν και μοναδικό στόχο. Τα παιδιά μας, ιδιαίτερα το καλοκαίρι, όταν δεν μπορούν, όταν δεν υπάρχουν σχολεία, δεν υπάρχουν δραστηριότητες άλλες, να μπορούν να αξιοποιήσουν δημιουργικά τον ελεύθερο χρόνο τους, έχοντας δίπλα τους παιδαγωγούς, εκπαιδευτές, όπως είναι οι άνθρωποι των δομών του Δήμου, των παιδικών σταθμών, των ΚΔΑΠ, των διμήνων που φέτος πήραμε για να συμπληρώσουμε το προσωπικό μας και να βοηθήσει όλη αυτή την υπόθεση και την καλή εξέλιξη του προγράμματος. Άρα λοιπόν μιλάμε για κάτι όμορφο, κάτι ωραίο που δίνει διέξοδο στα παιδιά της πόλης και ταυτόχρονα νομίζω ότι κάνουμε και ένα ύψιστο καθήκον. Το να δώσουμε τη δυνατότητα στα παιδιά μας και αυτό το καλοκαίρι και αυτές τις μέρες να διαλέξουν οι γονείς και μαζί και αυτά το σωστό δρόμο. Και ο σωστός δρόμος δεν είναι μόνο το τάμπλετ, δεν είναι μόνο ο υπολογιστής, δεν είναι όλα αυτά. Είναι και η κοινωνικοποίηση των παιδιών, είναι η κοινωνική δραστηριότητα, είναι η δημιουργική απασχόληση του ελεύθερου χρόνου, όπως είπα. Είναι όλα αυτά τα σημαντικά πράγματα που διαμορφώνουν την προσωπικότητα του παιδιού. Θα κλείσω για να μην σας πω πολλά, γιατί νομίζω ότι οι δραστηριότητες έχουν μεγαλύτερη αξία. Στην πόλη πρέπει να αντιληφθούμε όλοι και απευθύνουμε κυρίως τους μεγαλύτερους. Πρέπει να αντιληφθούμε όλοι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Ποιο είναι αυτό? Ωραία, εμείς κάναμε μια δουλειά, μια σημαντική δουλειά, επιβεβαιώθηκε στις εκλογές, θα είμαστε εδώ για την επόμενη περίοδο. Στην πόλη πρέπει να αλλάξει συνολικά η κουλτούρα της συμπεριφοράς όλων. Όλων. Απέναντι στο δημόσιο χώρο, στο σεβασμό του, στη δραστηριότητα, στην αλληλεγγύη, στη συμμετοχή σε όλα αυτά τα ζητήματα. Αυτή την περίοδο και αυτή τη θητεία θα δώσουμε μάχη και εγώ προσωπικά πρώτος προς την κατεύθυνση αυτή. Τα παιδιά μας λοιπόν, οι νέοι άνθρωποι αυτής της ηλικίας αλλά και της μεγαλύτερης ηλικίας, του γυμνασίου και του λυκείου, είναι τα παιδιά που πρέπει να αλλάξουν τον τρόπο της σκέψης τους, την αντιμετώπιση του δημόσιου χώρου, τη συμμετοχή, τη συναδέλφωση, την αλληλεγγύη. Εκεί λοιπόν σπέρνουμε για να θερήσουμε αύριο μεθαύριο τα καλύτερα. Να είστε όλοι καλά, ραντεβού στις 19 του Αυγούστου για την τρίτη περίοδο την κατασκηνωτική. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.